όλοι καραμουφάδες και πουταλάδες είσαστε. Φτού, όξι να μου γραφτείτε. Σαν πώς ήταν ωραία η άπιστη. Λίγοι έχουμε τα γάμ, πολύ λίγοι. Φτού ρε, φτού να μου χαθήσω που το λες χωρίς να τρέπεσαι. Και αφού τα λίγα γιατί δεν τους σκοτώνετε να ησυχάσουμε. Δεν θα είναι άνθρωποι αυτοί, Πασά μου. Μια τους βλέπεις εδώ στην πλαγιά, μια πάνε πίσω από την κορφή. Τους ξέρω. Πάψε ρε Αχμέταγα και εσύ και μου το τσαπουνάς το πρωί. Τους ξέρω. Ξεράζει ωραία να βγάλετε όλοι σας. Μια κούφτα παλιοκιαούριδες μας πήρανε φαλάκι το στρατό και μας το διαλύσανε και εμείς καθόμαστε εδώ και λέμε παραμύθια. Σαν τι έγινε ωραία Αμπτούλ στο τέλος. Ότι μας διέλυσαν το στρατό μας πρώτη φορά, καλύτερα και που δεν είδανε τα μάτια σας. Μέσα στη χαράδρα που ήμασταν, όρμησαμε κινούμενα τα σπαθιά και κάτι χατζάρι τέτοιες από τις βαριές. Τα μάτια τις φωτιές πετούσαν. Πασάμπουλοι χρονεμένοι, μου φέρνει έναν αργά να το δικάσεις. Να έρθει μέσα και θα το δείτε όλοι σας ότι θα τον κάνει να αλλάξει την πίστη του. Χαμένος κόπος, τέτοιο κεφάλι που γναυτεί. Και πώς δεν προσκυνάω στον Πασάο ρε. Εμείς δεν μάθαμε να προσκυνάμε ανθρώπους. Και ποιο προσκυνάτε εσείς ωραία. Εμείς μονάχα το Θεό μας προσκυνάμε. Και πού βρίσκεται ο Θεός σας ωραία. Ο δικός μας ο Θεός βρίσκεται μέσα μας, γύρω, πάνω, κάτω, ολούθεν. Για πέστε μου, γιατί αφήσατε τα σπίτια σας και τις δουλειές σας και τριγυρνάτε στα βουνά σαν τα αγρίμια. Γιατί εσείς δεν μας αφήνετε να ζήσουμε ελεύθεροι. Και εμείς το βρήκαμε σωστό, πως καλύτερα και από τα σπίτια μας και τις δουλειές μας είναι η πίστη και η ελευθερία της πατρίδας. Έλα τώρα, γιατί σε δέσανε έτσι. Λύστε τον Οσμάν. Επιλάσου που φέρετε. Αχμέταγα, πες τον Οσμάν να φέρει γρήγορα ζεστό φαΐ, να φάει το παιδί γιατί πεινάει. Οσμάν, φέρε φαΐ να φάει ο Γιαούρης. Κάτσο ρε, πώς κάνεις έτσι. Εμείς θέλουμε το καλό σου. Είσαι νέο παιδί και έξυπνο και δεν είναι το συμφέρον σου να τρέχεις τα κατσάβραχα και να ζητάς τέτοια πράγματα αδύνατα. Μια κούφτα άνθρωποι, φτωχοί, ξυπόλυτοι, με 5 παλιοτούφικα, με λόγια και φωνές, δεν πετυχαίνουν τέτοια πράγματα αδύνατα. Γενέστε δεν πολεμάνε με όπλα και γρόσια, Πασά. Άκουσέ με, θέλω να σου δώσω γρόσια, χρυσάφι, παλάτια, πλούσιες φορεσιές και χτήματα και εσύ μια χάρη να μου κάνεις, να ξεχάσεις αυτά τα ψεύτικα, Χριστό και ελεύθερη πατρίδα. Ξορκισμένοι στις χυπείς σας και όλα τα καλά σας. Δεν θέλω τα γρόσια σας, ούτε τα αρχοντικά σας που είναι όλα καμωμένα με το αίμα του λαού μας. Αμπτούλ, Οσμάν, πάρτε τον, δέστε τους μαλισσίδες, ούλου το ασκέρι να πέστε πάνω του και να τον βασανίσετε όσο μπορείτε πιο πολύ. Θα ήθελα να δω ένα κομμάτι από τον καταγάλανό μας ουρανό, μα δεν μπορώ. Πόσο θα ήθελα να είμαι φτερά ετού, εκεί ψηλά, σε πολιτείες και χωριά να πετάω, όπου υπάρχουν Έλληνες και να τους πω το όνομα του Χριστού μας και οι λόγοι του να μένουν αθάνατοι, χαραγμένοι βαθιά μες στην καρδιά μας. Πατέρα μου, καλέ μου πατερούλη, το παλικάρι σου έρχεται να σε ανταμώσει περήφανο. Πολέμησα κι εγώ, πατέρα, για την Ελλάδα μας, την πατρίδα μας. Δεν σαν ντρόπιασα τα άρματα, πατέρα, να είσαι περήφανος για το γιο σου. Να, έρχεται ο φύλακας άγγελός σου. Να, έρχεται ο φύλακας άγγελός μου. Ας είναι δοξασμένο το Άγιο όνομά σου, Κύριε.